Ο ζωγράφος και συντηρητής έργων τέχνης, κύριος Αθανάσιος, εκτιμητής έργων τέχνης, κύριος Αθανάσιος Ελιά, είναι ο επόμενος ομιλητής μας. Ο κύριος Ελιά εκτίμησε το ίδιο το έργο τέχνης στο σημειωματάριο, αναγνωρίζοντας έτσι την κεφαλαιώδη σημασία του στην ιστορία της τέχνης. Αξιότιμοι κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλες και φίλοι των τεχνών και των γραμμάτων. Καταρχήν χαίρομαι ιδιαιτέρως που βρισκόμαστε σήμερα μέσα στον κατεξοχή αυτό χώρο των τεχνών και των γραμμάτων, το Ζάπιο Μέγαρο. Οι δύο αυτοί τεράστιοι κόσμοι, ο κόσμος των τεχνών και ο κόσμος των γραμμάτων, υπήρξαν οι φάροι από αρχαιοτάτους χρόνους του πολιτισμού μας. Ήταν αυτοί οι κόσμοι που μεταλαμπάδευσαν το φως, το αρχαίο ελληνικό, σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της Ιφιλίου. Τίποτα όμως δεν συνενώνει αυτούς τους δύο κόσμους, τον κόσμο των τεχνών και των γραμμάτων, όσο ένα σύγγραμμα, ένα βιβλίο, το οποίο είναι αφιερωμένο στις τέχνες. Απλά και μόνο, διότι μέσα από τα γράμματα, μέσα από ένα τέτοιο βιβλίο, γονιμοποιείται η τέχνη και ανθίζει μέσα στο νου του κάθε αναγνώστη. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι σε αυτή την περίπτωση τα γράμματα απαθανατίζουν την τέχνη δια του γραπτού λόγου. Ένα αντικείμενο λοιπόν, ένας θησαυρός τεράστιας σημασίας, ο οποίος αναδύθηκε μετά από 100 και πλέον χρόνια στον τόπο μας, για να γονιμοποιηθεί και να απαθανατιστεί με τη σειρά του από το ελληνικό συγγραφικό πνεύμα, είναι το σημειωματάριο ενός από τους μεγαλύτερους ζωγράφους όλων των εποχών, κατά πολλούς του ιδρυτή της μοντέρνας ζωγραφικής, του Βίνσεντ Βαν Γκόγκ. Ομολογώ ότι όταν έπρεπε να γνωματεύσω για την γνησιότητά του, ότι είχα συγκλονιστεί, δεν κοιμήθηκα την πρώτη βραδιά. Ήταν μια εμπειρία μέσα από την οποία είχα κατακλειστεί από δέος. Για δύο λόγους. Όχι μόνο διότι το σημειωματάριο είναι ένα πολλαπλό έργο τέχνης, διότι μέσα στις σελίδες του απεικονίζονται σχέδια, σκίτσα, από motifs, από φόρμες, οι οποίες τον απασχολούσαν την τελευταία δεκαετία της ζωής του. Αλλά περισσότερο διότι γνωρίζουμε όλοι μας ότι ένα σημειωματάριο αποτελεί ένα προσωπικό αντικείμενο. Διαποτίζεται δηλαδή από την άβρα του ανθρώπου, ο οποίος του κουβαλάει επάνω του. Όταν ερωτήθη από την συγγραφέα, εάν προτίθυμε να γράψει τον πρόλογο για το βιβλίο της, απήντησα αμέσως θετικά. Και γι' αυτό υπήρχαν πάλι δύο λόγοι. Πρώτον, διότι γνωρίζω τον αυτορμητισμό, την ευσυνειδησία και την ειλικρίνεια της συγγραφέας, ο οποίος φυσικά βγαίνει και μέσα από το συγγραφικό της έργο, διότι είμαι και αναγνώστης βιβλίων της. Και δεύτερον, διότι την είχα ενθαρρύνει ο ίδιος να γράψει αυτό το βιβλίο, όταν μου αποκάλυψε όλα αυτά τα οποία είχε ανακαλύψει μέσα στο συνολικό έργο του Βαν Γκόγκ. Πράγματι, είχα μείνει έκπληκτος από αυτές τις ανακαλύψεις της συγγραφέως, η οποία ανακάλυψε πραγματικά σύμβολα, αριθμούς, τα οποία μετά και μετέφρασε, απόδοσε δηλαδή μια ερμηνεία, και την οποία πιστεύω και θέλω να πιστεύω ότι όλοι θα την διαβάσετε και θα την τιμήσετε καθώς πρέπει. Τέλος, για να κλείσω τον χαιρετισμό μου, θα ήθελα να δώσω ένα μήνυμα από αυτό εδώ το βήμα του Ζαπίου και να πω ότι σε έναν διαδικτυωμένο πλέον κόσμο στον οποίο ζούμε και στον οποίο οι πληροφορίες που έχουμε γύρω μας έχουν αυξηθεί κατά πολύ, αλλά και η επικοινωνία έχει κατά κάποιο τρόπο γίνει πολύ πιο εύκολη για τον καθένα, θα πρέπει να πέσουν και οποιαδήποτε πολιτιστικά σύνορα και ταμπού υπάρχουν. Εάν θα έπρεπε να στυλιζάρουμε τη χώρα μας
με απλές έννοιες, με μερικές λέξεις, ίσως λέγαμε ότι η Ελλάδα σημαίνει καλοκαίρι, ήλιος, σιρτάκι, Ακρόπολης. Εάν ρωτούσαμε τους Ολλανδούς, πιθανότατα να λέγαν και αυτοί με τη σειρά τους, ξέρετε, υπέροχες τουλίπες, καταπράσινα βοσκοτόπια με ανεμόμυλους και οπωσδήποτε Vincent van Gogh, έτσι όπως θα το λέγανε οι Ολλανδοί, έτσι όπως το εκφράζουν. Θέλω να πω ότι όπως η Ακρόπολης ανήκει και σε κάθε Ολλανδό ο οποίος αγαπάει και λατρεύει τον πολιτισμό μας, έτσι θα πρέπει και ο Vincent van Gogh, και να είστε σίγουροι, να ανήκει και ανήκει σε κάθε Έλληνα ο οποίος εκτιμά τον πολιτισμό και τον σέβεται. Και αυτό ακριβώς πιστεύω ότι με την παρουσία μας σήμερα εδώ μέσα στο Ζάμπιο προς τιμή αυτού του μεγάλου καλλιτέχνη του Vincent van Gogh δηλώνουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλούμε τον κύριο Δουλγερίδη να απευθύνει έναν χαιρετισμό. Ο κύριος Μιχάλης Δουλγερίδης είναι Διευθυντής Συντήρησης της Εθνικής Πινακοθήκης.